different levels, I cannot relate. It's all a game until you get played. You speaking so loud with nothing to say. Hey, I'm betting it all on me. And they said they ride for me. And they talk so bad on me. Κυριακή 26 Οκτωβρίου και έχουμε δαγκώσει το λούτσο μας. 9 βαθμούς και πάμε. Traction control στο 6, το γκάζι στο track, το ABS στο Supermoto και ο Θεός βοηθός. Πω μια στροφάρα, έλα γοστή! Είμαι καλά, αλλά το μηχανάκι δεν είναι καλά. Καλά πρέπει να ηρεμήσουμε λίγο, γιατί η αλήθεια είναι ότι έχω αγοράσει κόπεδο εδώ πέρα. Μια στροφή πιο πριν με το 990. Αλλά ρε φίλε, κοίτα φάση, κοίτα εδώ, κοίτα πως ωραία είναι. Άρε γαλουγεράκι γάμο, θα μας λείψεις. Παιδιά, δεν έχω ζεστάνει λάστα, δεν έχω κάνει τίποτα. Πω, στη σκιά είναι σκατά. Να ξέρετε, με το motovlog δεν το έχω, δεν έχω ξανακάνει πιο πριν. Άλλος από εδώ. Λοιπόν, motovlog δεν έχω ξαναδοκιμάσει να κάνω, οπότε ένας Θεός βοηθός. Κι άλλη μια στροφάρα. Σκατά. Δεν, παιδιά, δεν. Πατάω φρένο με στροφή και δεν ακούει. Δεν ακούει. Είπε ο Κωνσταντίνο Ρώση. Παιδιά, έχω μια ερώτηση. Μου έρχονται μηνύματα για το πώς είναι το μηχανάκι. Μήπως θα θέλετε να κάνουμε μια παρουσίαση στο μηχανάκι? Και όταν λέω παρουσίαση, δεν εννοώ παρουσίαση, ρε παιδί μου. Ξέρω εγώ τα βαρετά κομμάτια. Τι ισχύει στον δρόμο, τι κάνει το μηχανάκι, τι δεν κάνει. Ή μάλλον γιατί κάνει και γιατί δεν κάνει. Για πάμε άλλη μία. Εδώ, πω ρε φίλε, ψυχοθεραπεία. Αυτό το δρόμο δεν το χορταίνω πραγματικά. Δηλαδή, είτε πηγαίνεις τάπα είτε πηγαίνεις χαλαρά, είναι τόσο μα τόσο. Εδώ σκάμε καμιά σουζίτσα το καλοκαιράκι. Και άλλη μια αριστερή. Θα μου λείψει ρε φίλε, θα μου λείψει, αλλά έχουμε νέα. Πήρα καινούριο μηχανάκι, καινούριο μεταχειρισμένο. Δεν πήρα μηχανάκι. Τώρα αυτό το μηχανάκι είναι το μηχανάκι με τον οποίο θα βγάλουμε το χειμώνα. Είναι μηχανάκι το οποίο δεν βγαίνει σε δρόμο. Πήρα ένα κροσάκι κάτε μου, το οποίο λέγεται Ρίκος. Οπότε θα έχουμε το Ρίκο, το πιτσιρίκο το χειμώνα. Να κάνουμε βόλτες, να μπαίνουμε χώμα, να τρώμε καπάκια. Όποιος με ακολουθάει στις social media, εκεί πέρα ανεβάζω λίγο πιο συχνά. Αυτό τι είναι μπάτσι? Παιδιά, αυτό μπορεί να είναι και ασφαλίτικο, για να δούμε. Κύριο. Εντάξει, όλα καλά. Φύγαμε. Στο μεταξύ είναι τόσο αμήχανο να μιλάς μόνος σου. Δεν ξέρω, πείτε μου στα σχόλια πώς ακούω. Παιδιά, εδώ είναι τόσο ωραία, αλλά είναι τόσο επικίνδυνα, γιατί ο δρόμος είναι πραγματικά στενός. Δηλαδή, αν έρθει ένα αυτοκίνητο, πρέπει να είσαι πραγματικά πολύ στην άκρη για να περάσετε. Και οι δύο. Εδώ πέρα το κάνουμε πίστα. Είναι η προσωπική μας πίστα το καλοκαίρι. Δεν μπορώ να καταλάβω ο κόσμος γιατί νομίζω ότι είναι δρόμος. Αυτή είναι η πίστα μας. Στο μεταξύ είναι και λίγο δύσκολο αν μιλάς και δεν... Είναι λίγο δύσκολο να προσπαθείς, ξέρω εγώ, να κάνεις συζήτηση μόνος σου και να οδηγάς και ψιλογρήγορα. Δεν ξέρω, παιδιά, εσείς μπορείτε? Τι φάση? Δεν ξέρω, ή θα βγει βίντεο ή θα αγοράσουμε κανένα οικόπεδο σήμερα. Για εκεί τη βλέπω τη φάση. Τέλος πάντων, αυτά είναι η πρώτη δοκιμή για motovlog. Πείτε μου αν θέλετε να κάνουμε την παρουσίαση για το 1390. Πείτε μου αν θέλετε να σας πω ποια Super Dukes είχα πριν, γιατί έχω περάσει και από 990 και από 1290 και από 640. Και αν θέλετε να σας πω πως ήταν η εμπειρία μου με αυτά. Φίλε, τι όμορφα. Sorry, αλλά δεν μπορώ αυτό το πράγμα. Πανέμορφα. Πανεάρε Σουηδία. Λίγο πιο ζεστά δεν μπορούσε να είναι.
λίγο πιο ζεστά να ήταν, λίγο πιο ζεστά. Εδώ σε αυτή τη στροφή που έρχεται τώρα έχουν φύγει 4 μηχανάκια μέσα στη σεζόν, διότι ο γείτονας, αυτός ακριβώς μπροστά, ρίχνει ρε φίλε χαλίκια. Χαλίκια, κοίτα τώρα δρομάρα, κοίτα εδώ. Βλακεία έκανα, τώρα καταλαβαίνετε γιατί τις αριστερές δεν τις παίρνουμε ποτέ κλειστές. Τέλος πάντων, τα λέμε στο επόμενο. Πείτε μου τι πιστεύετε στα σχόλια. Ciao.